Συ υπακούει του χώρου, σε φρύτησε άφησος, συ δουλεύσε η γη, συ εξέτεινας του ουρανού νοσιδέρει, συ εστερέουσας την γη εκ του νεράτου, συ πυρετύχησαν τη θάλασσαν ψάμου, συ προσαναπνοάς τον αέρα εξέχθη, αγγελικέ δυνάμεις, συ λειτουργούσινοι, οι αρχάγγελοι φορεί, σε προσκυνούσε τα πρόμουγα και εξωπέκτασε αυτήν κύκλου αστότα και προτρόψη φόβο. Τις εκπροστήτως σου δόξη σου, καταλήτητε εσύ ο Θεός, ως απειρέγρατος άναρτος του Θεού, και ανέφρατος ήρθες επί την γης μορφή του λαγού, ελομοιώματι ανθρώπου γενόμενος. Πού καρέφιλες δέσποτα, διασπλάχνα ελέωσο, θέασε το διαβόλο φυλάν του τυραννίου στο γέμος. Των ανθρώπων αλλά ήρθες και έσωσε μας, ομολογούμε την χάρη, κηρύττουμε τον έλεον, κρύπτουμε την ευεργησία, τας κρίσεως ύμνων γονάς ελευθερόσα. Παρτινικήν Αγία Σαβήτρα του τόπου σου, πάσα εκτίσεις είσαι, επιφαίνεται ασεγά ο θεσμό, επί τη γης όφης ή της ανθρώπης. Συντεστράφηση τα Ιορδάνια, ρίθα υγεία σας, ουρανότη, καταπέμψας αυτήν το Πανάγιό σου πνεύμα, και τα σκυφαλά σου, πιστοί και φωνεύοντες, σύντεψας τρακόντων. Αυτός ο φιλάνθρωπος είναι παρέσει για τις θεός του Αγίου Πνεύματος και αγίασον του είδος τούτος. Αυτός ο φιλάνθρωπος είναι παρέσει και για τις θεός του Αγίου Πνεύματος και αγίασον του είδος τούτος. Αυτός ο φιλάνθρωπος είναι παρέσει και για τις θεός του Αγίου Πνεύματος και αγίασον του είδος τούτος. Και οδός αυτή τη χάρη της επιτριώσης της ευλογίας σου, περτάν πίεσον αυτών αυθαρσίας πηγήν αγιασμών δώρων, αμαρτημάτων, ηθήριων νοσημάτων, εξέτης των οντεπονέων σε ελευθέρωσον, για να δει τα δυνάμεις σου. Αυτός την αγγελική συσκή σου, πληρωμένων, φυγέτουσα από αυτόν επιπολέμοντες, το πληρωμαζί σου, ότι το όνομά σου, Κύριε, εκτέτω των αστράσεων και εδόξησον το κοράνι σε κομμύρι. Συντριβήτουσαν υπό το σημείο του κήπου σου, του τιμίου σταυρού σου, πάσε εν τη δυνάμει. Αλληλούια. Συντριβήτουσαν υπό το σημείο του κήπου, του τιμίου σταυρού, πάσε εν τη δυνάμει. Αλληλούια. Συντριβήτουσαν υπό το σημείο του κήπου, του τιμίου σταυρού σου, πάσε εν τη δυνάμει. Αλληλούια. Εκεί, από εκεί. Σίγα είπας, Κύριε, δούσαστε και καθαρίζεστε. Αφαίρετε τα σκοτειλίας από τον ψυχόνιμο. Σύ ευχαρίστε την άνωθεν αναγεννήσεων του Θεού και επιφανεί την Κύρια του και δώσ' με την αυτό παθεσμένο ύστα που θες εμπετέρν παλαιάς άνθρωπον προφθερουμένων κατά την ευθυμία στις απάντες έντυσον δεν πνεύμα σου ανακοινωμένο. Κατά εικόνα του Κύριου του Προφετού, αυτό είναι αγιονόμενος σύνθετος και ονόματι του θανάτου και του προφήτου του σχεδισμός της Αναστάσεως σου γέρετε και φύλαξα την Κυρία σου και Αγίου σου πνεύματος. Και άξιζε στον παρακατή της ευχάριστος και έξετε αγαπήτου Κάντε ησυχία, δεν τελειώσαμε. Προδόθηκε στον Έσου εν ουρανό, έρθατε του Κυρίου Χριστού. Ότι εσύ πρέπει, δόξα κράτης, τιμή και προστίχηση, όμως του
της σωτηρίας της διαπότασης του παιδευτικού κατακρισμού και της χάρτη μυστηρίων εκείνης του κειμένου. Όχι της ελέας των λαών, εις πλήρωσε το Αγίας του μυστήριο, μωρή και σε διαπού και την όμορφη του Αγίου Ιερός σας, και την χάρτη τελειών αυτός όχι και το έλεον του. Η δυνάμει της γενική και επιφυτής του Αγίου του Πνεύματος, ως την γενέστηση αυτό, κρίσμα θαρσίας, κόπου δικαιοσύνης, ανακοινισμός ψυχής και σώματος, πάση διαβολικές ενέργειες, αποτρόπιο, εις απαλλαγή κακών πάση της προηγουμένου αυτού, και πίστη και μεταβιβάτηση εξ αυτού. Σύντομα να γίνωσε και το Αγίου του Πνεύματος, και εξ των αιώνων. Αμήν. Βαπτίζει δούλη του Θεού Αντωνία. Στο όνομα του Πατρός και του Αγίου Πνεύματος. Το έχει εύκολο. Και αυτή τη φορά που τους έκανε η Μαριά. Χριστίνα.